και πάμε μέχρι το Ρέθυμνο να συναντήσουμε τον Διευθυντή της Μονάδας Εντατικής Θεραπείας του Νοσοκομείου Ρεθύμνης, τον κύριο Μπάμπη Μαρκάκη. Κύριε Μαρκάκη, την καλημέρα μας από τον Star FM. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Λοιπόν, κύριε Μαρκάκη, κάθε μέρα βλέπουμε να αυξάνονται τα κρούσματα εκεί στο Ρέθυμνο. Τι πάει λάθος, αλήθεια? Το έχω ρωτήσει πολλές φορές και με άλλους συναδέλφους σας εκεί από το Ρέθυμνο. Κοιτάξτε να δείτε, όντως τα κρούσματα το τελευταίο 15ήμερο στο Ρέθυμνο έχουν μια σταδιακή αύξηση, τέλος πάντων, η οποία φτάνει σε δυσανάλογα επίπεδα σχετικά με κάποιες άλλες περιοχές της Ελλάδος ή και της Κρήτης, ας πούμε, όπως είναι η Σιτία ή ο Άγιος Νικόλαος. Ναι. Σίγουρα μεγάλο ρόλο έχει παίξει το ποσοστό των εμβολιασμών, το οποίο δεν ήταν πάρα πολύ μεγάλο στο Ρέθυμνο. Οι νέοι οι οποίοι δεν είχαν εμβολιαστεί, αλλά όχι μόνο οι νέοι, αλλά και δεν μιλάμε τώρα για 20 άρδες, μιλάμε και για ηλικίες 30, 35, 40 άρδες, οι οποίοι το ποσοστό εμβολιασμών δεν ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Άνοιξε ο τουρισμός, άνοιξε η εστίαση, υπήρχε μια, πώς το λένε, χαλάρωση. Αρκετά έντονη, ειδικά από τη στιγμή που είπαν ότι οι μάσκες σε εξωτερικούς χώρους σταματάνε, ίσως κακή πληροφόρηση. Πήγαινε σε μαγαζιά, τέλος πάντων, καφετέρειες, όπου έβλεπες εγώ 200 άτομα μέσα στα τραπέζια. Μπορεί να ήταν καθήμενα, αλλά ήταν το ένα δίπλα στο άλλο, χωρίς προφυλάξεις. Άρχισε η διασπορά, βασικά από εκεί άρχισε η διασπορά, από τα μεγάλα κέντρα εστίασης, τέλος πάντων καφετέρειες, όπου πάνε νέοι άνθρωποι, από εκεί άρχισε η μεγάλη διασπορά. Και τώρα καταλαβαίνετε ότι η κατάσταση αυτή είναι λίγο δύσκολο να ελεγχθεί. Και τρέχουμε και δεν προλαβαίνουμε, που λένε. Μάλιστα. Τουλάχιστον έχει βάλει μυαλό εκεί ο κόσμος στο Ρέθυμνο, κύριε Μαρκάκη? Κοιτάξτε τώρα, ναι, τις τελευταίες μέρες, επειδή ακριβώς βλέπουμε αυτά τα πράγματα και βασικά στην αρχή είχαμε την νόσο των νέων, τέλος πάντων, οι οποίοι, ας πούμε, το περνούσαν στο σπίτι ήπια, ναι. Δεν είχαμε μεγάλες νοσηλίες στο νοσοκομείο. Αλλά αυτό ήταν κάτι τελείως προσωρινό, κάτι σε περίπου μια εβδομάδα. Τώρα, ας πούμε, αρχίζουν και μπαίνουν στο νοσοκομείο αρκετοί άνθρωποι, οι οποίοι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν εμβολιαστεί, κατά 99,9% είναι εμβολιαστοί, και δεν είναι αυτοί οι άνθρωποι μόνο πάνω από 60 χρόνων, είναι και πιο νέοι άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι εμβολιασμένοι. Εγώ, ας πούμε, στην εντατική τώρα έχω ένα 45 χρονών, ο οποίος ήταν ανεμβολίαστος και αυτός. Αρχίζει λοιπόν, γιατί όταν αρχίσει η μετάδοση και χάνει τον έλεγχο της μετάδοσης, μετά μεταδίδεται και σε άτομα μεγάλης ηλικίας, και εκεί είναι το πρόβλημα βασικά. Σωστά. Τα οποία δεν έχουν εμβολιαστεί και αρχίζουν ανεβαίνουν νοσηλείες. Αυτή τη στιγμή σήμερα έχουμε 26 νοσηλευόμενους στην κορονοκλινική και ένα στην εντατική μονάδα. Ναι. Και δεν ξέρω αν, βέβαια, αρχίζει και αυξάνεται ο αριθμός των εμβολιασμών, διότι πανικοποιήθηκε ο κόσμος. Ναι. Δεν ξέρω, ελπίζω τα πράγματα να σταματήσουν κάποια στιγμή. Δεν ξέρω πραγματικά. Είμαι σε μεγάλο φόβο, ναι, και σε μεγάλη αναταραχή για το τιμέλι γενέστη, για ένα νοσοκομείο το οποίο είναι το μοναδικό του νομού, αντιμετωπίζει αυτή την κατάσταση με λίγους γιατρούς, με υποστελέχωση, γιατί οι προκηρύξεις που γίνονται και γίνονται, δεν λέω ότι δεν γίνονται, δεν καλύπτονται οι θέσεις, γιατί οι γιατροί προτιμούν τα μεγάλα νοσοκομεία και όχι τα επαρχιακά νοσοκομεία, τα οποία είναι δύσκολα. Σωστά. Δύσκολα γιατί οι εφημερίες είναι δύσκολες, η μονάχός σου, κάνεις πολλές εφημερίες. Οπότε καταλαβαίνετε ότι οι προκηρύξεις που γίνονται στα νοσοκομεία της επαρχίας είναι συνήθως άγονες. Αυτό αντικατοπτρίζει το Ρέθυμνο, όπως και τον Άγιο Νικόλαο, σε ένα μεγάλο μέρος. Κύριε Μαρκάκη, εντάξει, εμείς οι δημοσιογράφοι λέμε την έκφραση συνέχεια καμπανάκι, καμπανάκι και καμπανάκι. Πότε αλήθεια θα φανεί από την αύξηση των κρουσμάτων στα πόσα κρούσματα θα χτυπήσει πολύ βαριά η καμπάνα εκεί στο Ρέθυμνο? Νομίζω ότι ήδη πρέπει να χτυπάει η καμπάνα. Δεν νομίζω ότι πρέπει να περιμένουμε άλλο, τέλος πάντων, για να χτυπήσει, ναι, η καμπάνα. Το θέμα είναι το εξής. Τι μέτρα πρέπει να λάβει κανείς για να σταματήσει αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω, ας πούμε, δηλαδή αυτό το τοπικό lockdown που έγινε στην Μύκονο, αν πρέπει να γίνει εδώ πέρα, δεν ξέρω, ναι, αν ωφελεί σε τίποτα, γιατί δεν καταλαβαίνω και τη λογική, ας πούμε, πολλές φορές δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή, άμα κλείσει την κυκλοφορία 1 με 6 το πρωί, περιορίζεις, εντάξει, την κυκλοφορία για 6 ώρες, αλλά το υπόλοιπο διάστημα, ναι, αν δεν υπάρχει, έχει σημασία το πόσο, η παραφορά της μάσκας, σίγουρα. Ναι. Έχει σημασία αυτό. Έχει σημασία ο έλεγχος στα κέντρα διασκέδασης, στα κέντρα, πώς το λένε, καθετέρες και πράγματα. Πώς, ναι, κάθονται οι άρρωστοι, γιατί, πώς κάνουν οι ασθενείς, οι πελάτες, συγγνώμη, είμαι και γιατρός. Ναι, ναι. Μιλάω για ασθενείς. Και εκτιμένη ταχύτητα, κύριε Μαρκάκη. Γιατί, ναι, και εκτιμένη ταχύτητα. Γιατί σου λέει ο άλλος, ας πούμε, δεν επιτρέπεται όρτι. Ωραία.
Μα κανείς, όλοι γύρω στα μαγαζιά αυτά δεν τους έχουν όρθιους. Ναι. Τους έχουν καθήμενους. Ναι. Αλλά τι, άμα σε ένα τραπέζι είναι 15 άτομα αντί για 7, ποια είναι η διαφορά με το όρθιο? Ναι, σίγουρα. Το θέμα... Βέβαια, οι άνθρωποι αυτοί θέλουν να δουλέψουν. Ναι. Έχουν πάθει μεγάλη οικονομική, ας πούμε, επιβάρηση αυτό το κατάλαβα. Και το καταλαβαίνω και αυτούς. Ναι. Αλλά το να ξανακλείσουμε πάλι δεν θα είναι χειρότερα? Εντάξει τώρα, κύριε Μαρκάκη, ξέρουμε ότι και πρόβλημα υπάρχει με τους γάμους. Υπάρχει ακριβώς πρόβλημα με τις βαφτίσεις. Μαζεύεται πάρα πολλοί κόσμος ανεξέλεγκτα. Δεν υπάρχει πλέον κανένα μέτρο, σας λέω. Και, δεν υπάρχει πλέον κανένα μέτρο προφύλαξης. Μάσκες δεν φοράνε, πίνουν από τα ίδια ποτήρια, στους γάμους, στις βαφτίσεις. Ναι, στις κούπες και όλα ακριβώς, αυτά τα γνωστά. Ναι, λες και δεν υπήρξε κορονοϊός. Αυτό το πράγμα που ζω αυτή τη στιγμή τις τελευταίες εβδομάδες στο Ρέθυμνο, να πηγαίνεις σε ένα μαγαζί, ας πούμε, και να βλέπεις να φοράς εσύ μόνο μάσκα, ο οποίος εγώ είμαι εμβολιασμένος, ας πούμε, ναι, και να φοράω μόνο μάσκα και όλοι οι άλλοι να κοιτάζουν, ας πούμε, σαν να είμαι σαν μήκα στο γάνα. Ναι, σαν να είστε εξωγήινος. Ακριβώς, ναι. Κάπως έτσι. Αληθεύει, κύριε Μαρκάκη, αληθεύει ότι υπάρχουν χωριά εκεί στο νομό Ρεθύμνης όπου δεν έχει εμβολιαστεί ούτε ένας? Ούτε ένας, όχι, αλλά υπάρχουν χωριά τα οποία είναι ελάχιστοι εμβολιασμένοι. Ναι, απομονωμένα χωριά τα οποία δεν ξέρω, είναι θέμα προσπέλασης, είναι θέμα ενημέρωσης, είναι θέμα απομόνωσης, είναι θέμα νοοτροπίας. Τι να σας πω τώρα, ας πούμε, εντάξει, οι νέοι, ας πούμε, δεν φοβόντουσαν, δεν φοβόνται, δεν κάνουμε εμβόλια, δεν φοβόνται, θα κολλήσουμε, θα κάνουμε μια γρήπη και τελείωσε. Ναι. Το θέμα είναι το εξής, ότι και το άλλο το οποίο θέλω να επισημάνω, υπάρχουν περιστατικά, τα οποία βέβαια επίσημα δεν λέει κανείς, ας πούμε, που άνθρωποι της εστίασης, ναι, νοσούνε και επειδή δεν έχουν πολλά συμπτώματα, μπορεί να δουλεύουν κανονικά. Χωρίς να έχουν, γιατί δεν το έχουν δηλώσει. Ναι. Γιατί άμα κάνεις ένα self-test το οποίο δεν το δηλώνεις, τελείωσε. Πού θα σε ψάξει ο δυνατή ότι είσαι εσύ ασθενής, καταλάβατε? Εντάξει, και μπορεί να, άμα θέλει να το δηλώσει κιόλας, αν το έχει πάρει, μπορεί να το δηλώσει το self-test και να το δηλώσει και αρνητικό κιόλας. Εντάξει, ακριβώς, υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Ναι. Υπάρχουν τέτοιες πατέντες, ακριβώς. Δηλαδή, δεν μπορεί κανείς. Δεν το ελέγχει 100% αυτό το πράγμα, καταλάβατε. Ακριβώς. Ναι. Άρα έχουμε επαγγελματίες εκεί στην εστίαση οι οποίοι μπορεί να είναι θετικοί και να δουλεύουν κανονικά. Ακριβώς. Εφόσον τα συμπτώματα είναι 2 μέρες και μετά ο ασθενής αισθάνεται καλά ή το περνάει σχεδόν χωρίς καλά σύμπτωμα, ναι, φοράει τη μάσκα του και πάει και δουλεύει. Μάλιστα. Τώρα η μονάδα σας, από ό,τι ξέρουμε, έχει μείνει με 5 γιατρούς. Κοιτάξτε, εμείς μόνιμα ήμασταν 5 γιατροί, αλλά είχαμε και 2 άλλους γιατρούς. Ναι. Πριν 5 μήνες περίπου, 7 γιατρούς είχαμε δηλαδή. Ναι. Εκ των οποίων αυτοί οι 2 γιατροί, ενώ υπήρχε προοπτική να κάτσουν στο Ρέθυμνο, να μείνουν στην εντατική μονάδα, γι' αυτό είχαν έρθει κιόλας. Ναι. Επειδή δεν προκηρυχθήκαν κάποιες θέσεις τότε εντατικολόγων στην Κρήτη, αλλά όχι στο Ρέθυμνο και στο Αγιονικό, αλλά προκηρυχθήκαν στο Πανεπιστημιακό, Βενιζέλη, ναι, και Χανιά. Επειδή φοβηθήκαν ότι πιθανόν να μην βγουν στο Ρέθυμνο θέσεις για λόγους επαγγελματικής αποκατάστασης, σηκωθήκαν και πήγαν στο Πανεπιστημιακό. Και έτσι έχουμε μείνει τώρα 5, ενώ ήμασταν 7. Θα ήμασταν 7 ειδικευμένοι, είμαστε 5. Δεν έχουμε βοηθούς. Ναι. Είμαστε δηλαδή κάθε μέρα εφημερεύει ένας ειδικευμένος γιατρός σε μια μονάδα με 7 καρβάνια, εκ των οποίων πιθανότητα 2 να είναι COVID και τα άλλα να είναι non-COVID. Μάλιστα. Οπότε αναγκαστικά ο γιατρός είναι και στα 2 μέρη. Και το σημασία έχει ότι μπαίνει στη μονάδα COVID ντυμένος, ας πούμε, κανονικά, ας πούμε, και μπορεί κάτι να συμβεί και να αναγκαστεί να βγει κακή-κακός. Καταλάβατε, η κατάσταση δηλαδή είναι λίγο οριακή, ας πούμε, και επικίνδυνη πολλές φορές, αλλά για ένα άτομο το οποίο είναι αναγκασμένο να κάνει μια δουλειά η οποία χρειάζεται 2 άτομα, τέλος πάντων. Μάλιστα. 2 σε 1 δηλαδή. 2 σε 1, ακριβώς. Μάλιστα. Και το θέμα είναι ότι μας δώσαν 2 θέσεις, αλλά τώρα όλοι αυτοί που υπήρχαν, τέλος πάντων, και ενδιαφερόντουσαν να πάρουν θέσεις, έχουν πάρει στο Πανεπιστημιακό, στο Βενιζέλιο Νοσοκομείο, στα Χανιά. Ναι, και έτσι έχουμε μείνει εμείς ο Άγιος Νικόλαος. Θα ξέρει για το Άγιο Νικόλαο ότι γίνεται, που έχουν μείνει 3 στην εντατική μονάδα από 6 που ήταν. Ξέρω. Καταλαβαίνετε δηλαδή η μοίρα των μικρών νοσοκομείων, τα οποία. Και εγώ να ήμουν γιατρός νέος, ας πούμε. Άμα μου λέγανε πού θες να πας, στο Ρέθυμνο ή στο Πανεπιστημιακό, γιατί να πάω στο Πανεπιστημιακό που είναι 25 γιατροί ειδικευμένοι και να πάω στο Ρέθυμνο που είναι 5 και θα κάνω τον εντατικό λόγο, θα κάνω τον επιγοντολόγο, θα κάνω τον αναισθησιολόγο, θα είμαι, ξέρω εγώ, ένα όργανο πολλαπλής χρήσεως, τέλος πάντων. Το θέμα είναι πώς βγαίνουν οι εφημερίες. Είστε ήρωας που βγαίνουν οι εφημερίες εκεί στη Κοιτάξτε, μονάδα εντατικής θεραπείας. Και βέβαια, τι μπορεί να γίνει αν ξαφνικά αυξηθούν επικίνδυνα τα κρούσματα και θα πρέπει να νοσηλευτούν εκεί στις μονάδες? Προφανώς ή γίνει κάτι σοβαρό στο Ρέθυμνο, ομιγέννητο,
Το θέμα είναι, το θέμα, ξέρετε ποιο είναι, ότι φοβάμαι ότι αν αρρωστήσει ένας από τους πέντε μας, ναι, όπου γίνεται, πάθει κάτι, έστω να κολλήσει με κορονοϊό, διότι έχουμε και μία, πώς το λένε, παθή κάθε μέρα με κορονοϊό και με παρόλο που είστε εμβολιασμένοι, και εμβολιασμένοι μπορεί να νοσήσουν. Ναι, δηλαδή, αυτό είναι μπορεί... δεδομένο. Αν εγώ νοσήσω τέλος πάντων μπορώ να περάσω ή πια, αλλά πρέπει να κάτσω 10 μέρες σπίτι μου. Σωστά. Καταλαβαίνετε ότι 4-3 μετά τα κρεβάτια αυτά, πώς θα βγουν οι εφημερίες. Αυτό με πιάνει τρόμο πιο πολύ. Μην αρρωστήσει κανείς από τους γιατρούς μου και μετά πώς θα βγουν οι εφημερίες και η νοσηλεία των ασθενών που όντως πραγματικά κάθε μέρα αυξάνεται και όντως είμαστε στα όρια της αντοχής. Δηλαδή η κορονοκλινική, ας πούμε, έχει 25 αρρώστους, έχει 2 πνευμονολόγους μόνο το νοσοκομείο αυτή τη στιγμή. Ναι. Καταλαβαίνετε ότι τα ΤΕΠ έχουν και αυτά υποστελέχωση, δεν είναι πλήρως καλυμμένες οι μέρες με τα ΤΕΠ, έχουν 3 γιατρούς μόνο ή 4, δεν θυμάμαι ακριβώς. Η παθολογική και αυτή είναι οριακή. Οι αναισθησιολόγοι έχουν πρόβλημα και μεταφέρουν, μετακινούν αναισθησιολόγους από τα Χανιά στο Ρέθυμνο για να κάνουν κάποιες εφημερίες. Είναι το νοσοκομείο το πραγματικά το οποίο έχει πρόβλημα και ότι γίνονται προκηρύξεις δεν το αφισβητεί κανείς. Το ότι δεν υπάρχει προσέλευση είναι το αποτέλεσμα. Δεν ξέρω. Πίσω να δοθούν πρέπει να δοθούν κίνητρα. Ίσως δεν ξέρω κάτι άλλο πρέπει να γίνει, γιατί φοβάμαι ότι τα νοσοκομεία μας στο τέλος θα γίνουν διακομιστικά κέντρα. Ναι, δηλαδή εσείς αναγκαστικά θα πρέπει να μεταφέρετε περιστατικά ακριβώς, ή στο Ηράκλειο ή στα Χανιά ακριβώς, για να ακριβώς, αντιμετωπιστεί ένα ακριβώς, σοβαρό περιστατικό. Ακριβώς. Και βέβαια μιλάμε για ανθρώπους που μπαίνουν στην μονάδα εντατικής θεραπείας και ακριβώς, είναι πάντα πολύ δύσκολα περιστατικά και ακριβώς, το ξέρουμε είναι αυτό. Και η διακομιδή τους είναι δύσκολη. Και η διακομιδή. Και επικίνδυνη για τη ζωή αυτών των ανθρώπων. Ακριβώς. Και επικίνδυνη είναι, ακριβώς. Μάλιστα. Κύριε Μαρκάκη, έχετε αλήθεια περιστατικά COVID με τουρίστες? Έχετε αντιμετωπίσει τέτοια περιστατικά τώρα όχι, τελευταία? Από ό,τι ξέρω, τουλάχιστον στην κορονοκλινική κάτω και στην μονάδα και στην θεραπεία δεν έχει μπει. Προχθές όμως ένα περιστατικό το οποίο διακομίστηκε στα Χανιά, έχω την εντύπωση ότι ήταν αλλοδαπή. Ναι. Την ημέρα που πήρα εγώ ένα περιστατικό COVID, το 7ο κρεβάτι, το τελευταίο μου κρεβάτι, ναι, είχε και άλλο βαρύ περιστατικό, το οποίο διακομίστηκε στα Χανιά, ναι, ήταν πολύ βαριά και έχω την εντύπωση ότι ήταν, αυτή ήταν τουρίστρια. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν ήταν εμβολιασμένη. Πάντως οι δικοί μας μέχρι τώρα που έχουν μπει στην κορονοκλινική και στη μονάδα είναι όλοι ανεμβολίαστοι. Μάλιστα. Και μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι 50, 60 χρονών, 45, οι οποίοι έχουν εμβολιαστεί πριν 3-4 μήνες. Και μιλάμε και για ανθρώπους οι οποίοι πιθανόν να έχουν και υποκείμενα νοσήματα, ναι, και παρόλα αυτά δεν έχουν εμβολιαστεί. Διότι αυτή η βλακώδης παραπληροφόρηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στα Facebook και όλα αυτά που λένε διάφορες βλακίες και αποπροσανατολίζουν τον κόσμο και στο τέλος, ας πούμε, δεν ξέρω τι θα γίνει. Μάλιστα, κύριε Μαρκάκη, εντάξει, τα βλέπουμε και εμείς αυτά όλα στο Facebook, τα τσιπάκια τα βλέπουμε. Ακριβώς, ναι, ακριβώς. Τα μπρίκια που κολλάνε στα μπράτσα τους και όλα αυτά. Ακριβώς, όλα αυτά τα ιδίες, τα οποία αγγίζουν τα όρια της επιστημονικής φαντασίας. Σε πάση περιπτώσει, ο κόσμος πρέπει να συνειδητοποιήσει ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή άλλη λύση. Πρέπει να εμβολιαστούμε όσο το δυνατόν γρηγορότερα για να μπορέσουμε να βγούμε από αυτό το τέλμα. Και από αυτή, καταλαβαίνετε τώρα να γίνει ένα γενικό πάλι lockdown στην Ελλάδα με τα κρούσματα με 3.500 τι θα γίνει. Ναι, και τα πιάσαμε τα 3.500, τα πιάσαμε ναι. Ακριβώς, απλώς δεν έχουμε κάνει αυτό το πράγμα. Γιατί ήταν Μάρτιο, δεν θα ανοίγαμε καθόλου. Αλλά τώρα επειδή είναι καλοκαίρι και έχουμε τουρισμό και επειδή τα κρούσματα είναι νέοι και δεν έχουν αυξηθεί οι νοσηλίες της μονάδας εντατικής θεραπείας τόσο εκρηκτικά, γι' αυτό κρατάμε ακόμα. Αλλά αν αρχίσει αυτό το πράγμα και ανεβαίνει, όπως αυξάνονται οι νοσηλίες στις κλινικές, αν αυξηθούν και στις μονάδες και αυξηθεί η πίεση, τότε τα πράγματα θα αλλάξουν. Ναι, μάλιστα. Τώρα, κύριε Μαρκάκη, κάτι τελευταίο για να σας αφήσω να κάνετε τη δουλειά σας. Πιέζεστε και εσείς εκεί στη μονάδα. Πόσο κοντά βλέπετε να βρίσκεται το Ρέθυμνο σε ένα τοπικό lockdown όπως μπήκε η Μύκονος, ας πούμε, ξαφνικά? Και βέβαια δεν μπορούμε να καταλάβουμε τώρα, βέβαια έχουν αρχίσει και κυκλοφορούν οι ειδήσεις ότι η Μύκονος θα ξανανοίξει από Δευτέρα. Ναι, αυτό μου έκανε και εμένα εντύπωση. Πότε πρόλαβα να ελέγξουν όλη την κατάσταση? Είναι λίγο περίεργο, πάντων. Δηλαδή σε 3-4 μέρες καταρχήν δεν μπορεί να καταλάβει αν έχει αλλάξει κάτι. Είναι πολύ μικρό το διάστημα και μου κάνει εντύπωση. Ναι. Το Ρέθυμνο είναι στο κόκκινο ούτως ή άλλως, είναι στο κόκκινο. Ναι. Υπάρχουν αυτές οι φωνές, ας πούμε, που λένε ότι πρέπει να μπει σε lockdown. Υπάρχουν φωνές όμως και της κοινωνίας των επιχειρήσεων που φοβούνται για τον τουρισμό, που φοβούνται για αυτά τα πράγματα. Αν ήταν πριν 2 μήνες θα το είχαμε καμίδι. Τώρα φαίνεται ότι προσπαθούμε να διαχειριστούμε την κατάσταση
με άλλα μέσα, τέλος πάντων, με προστασία, με μάσκες, με ενημέρωση, με καλέσματα στο σπαλίτσα να εμβολιαστούν. Μπας και προλάβουμε να σώσουμε ό,τι μπορούμε να σώσουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Μαργάκη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή την συζήτηση. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια στη δουλειά σας. Την καλημέρα μας από τον Star FM, κύριε Μαργάκη. Καλημέρα και σε εσάς, στους ακροατές σας. Την καλημέρα μου και εμένα. Καλημέρα.